Όλοι γνωρίζουμε τους μπλε κάδους της ανακύκλωσης. Ξέρουμε όμως τι είναι η καφεκάδη? Είναι η κάδη για την ανακύκλωση των αποβλήτων τροφίμων, δηλαδή των βιοαποβλήτων. Σύντομα θα εμφανιστούν και στη γειτονιά μας. Αλλά τι ρίχνουμε στους καφεκάδους? Ό,τι περισσεύει από τη μαγειρική και το τραπέζι μας. Προσοχή όμως, δεν ρίχνουμε στον καφεκάδο συσκευασίες κάθε είδους, μεταλλικές, πλαστικές, χάρτινες. Νοπά κρέατα και ψάρια, για υγειονομικούς λόγους. Μαγειρικά λάδια, σάλτσες και λίπη, κάψουλες καφέ, ξύλινα αντικείμενα και πριονίδι, στάχτες από τσίγαρα και ακαθαρσίες κατοικιδίων. Όλα τα απόβλητα από τους καφεκάδους πηγαίνουν σε ειδικές μονάδες επεξεργασίας και μετατρέπονται σε λίπασμα. Ξέρετε ότι το 40% των οικιακών αποβλήτων είναι βιοαπόβλητα? Καιρός να τα επιστρέψουμε στη φύση.